Έχει σφίξει τώρα, έφερε τώρα να φάμε. Πού θα μαζί μου το φάμε. Τι θα έφερε, Πένι. Να γλυκάνουμε τη σταμάτη. Άσε, δεν θα αποδώσει σήμερα. Πάμε, το έχουμε. Λοιπόν, Γιώργο, αυτό εδώ πέρα ονομάζεται Μπεν Μαρί. Έχουμε βάλει μια κατσαρόλα, από κάτω έχουμε βάλει νερό που βαράζει, από πάνω βάζουμε ένα μπολ και λιώνουμε τη σοκολάτα. Γιατί, άμα προσπαθήσουμε να λιώσουμε τη σοκολάτα κατευθείαν σε ένα τηγάνι, αυτό που γίνεται είναι να καίγεται. Μάξιμουμ πρέπει να έχει 100 βαθμούς η θερμοκρασία από κάτω, 100 πιάνει το νερό, γι' αυτό το λόγο πάντα το λιώνουμε σε Μπεν Μαρί. Βέβαια μπορούμε να το λιώσουμε. Ναι, αλλά καίει, κάτσε να σου δώσω μια πετσιτούλα. Είναι ένα γάντι, ρε. Τα υπόλοιπα 60 γραμμάρια από το βούτυρο τα έχω λιώσει εδώ πέρα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο με το που χτύπησα το βούτυρο και τη ζάχαρη, έβαλα ένα-ένα τα αυγά, προσθέτω όλα τα υπόλοιπα υλικά. Λέω ότι θα βάλω δύο βανίλιες. Μία. Ήρεμα, σιγά σιγά θέλω για να απολαμβάνουμε τη διαδικασία. Δύο. Έτσι, πιο ήρεμα. Σαν να κάνει. Και. Με το που ρίξουμε τις βανίλιες, ρίχνουμε και το αλεύρι. Ήρθε ο Καρχαρίας με τις πατερίτσες. Ναι. Σας λέω ξανά ότι άμα δεν έχετε μίξερ δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να το κάνετε ή στο μικρό το μπλεντεράκι ή να το κάνετε ακόμα και στη χέρι άμα το βούτυρο είναι πολύ μαλακό. Έγιος στη σοκολάτα, Γιώργο. Θέλω λίγο ακόμα, ρε Άκη. Πόσο λίγο. Να με πάρει εδώ η κάμερα να δείξω. Λόγω δυστυχώς δεν είναι. Κοίτα εδώ. Ρε Άρη, πάρε το να δείξεις τη δουλειά κάνω. Πόσο ωραία τελειώνω τη σοκολάτα Μπεν Μαρί. Ωραία, μέσα δεν είναι τέτοιο. Εγώ τέτοιο λιώσιμο δεν έχω ξαναδεί. Ούτε το καλοκαίρι. Ωραίο πασπάτημα, ε. Καταπληκτικά. Λοιπόν, παίρνουμε ένα φύλλο κρούστας. Τώρα, Αθήνα, σκέψου ότι υπάρχουν στην Αμερική... Υπάρχουν στην Αμερική, Στέλιο, το λέω σε ένα πως είναι λίγο. Πόνεσαι, Σπέι. Γεια σου. Γιώργο, είμαστε έτοιμοι. Τι κάνει. Λοιπόν. Στην Αμερική πέσουν γυναίκες γυμνές πάλι μέσα στη σοκολάτα, το ξέρεις. Αλήθεια. Πέρα. Λοιπόν. Αλήθεια. Έτσι. Χαίστηκε. Δεν είναι έξι πάρα πολύ. Λοιπόν, δύο κάνουμε. Ναι. Όχι, όχι μία. Σουφλέ, λοιπόν, έτσι όπως είναι το μίξερ ή το μπολ που έχετε και χτυπήσατε όλα τα υπόλοιπα υλικά, ρίχνουμε τη σοκολάτα μέσα. Μπορείτε αντί για κουβερτούρα να βάλετε και γάλακτος, μισή-μισή. Μπορείτε να βάλετε διαφορετικές σοκολάτες. Ό,τι Nestlé θέλετε μπορείτε να βάλετε μέσα. Το κάνετε έτσι όπως εσείς θέλετε. Εντάξει, και ξαναβάζουμε πίσω στο... στη φωτιά. Είμαι το σύρμα ακόμα για να ανακατευτεί η σοκολάτα. Ναι, αλλά άλλο είναι Nestlé Dessert. Έχεις δίκιο. Σε παγωτό φαντός και δεν είναι ωραίο. Δεν είναι τόσο ωραίο, αυτό εννοώ. Μας λίγωσες, ρε Άκη. Θέλει μου ένα δοκιμάσιο. Και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Είναι το μείγμα που θα γεμίσουμε μέσα τα... Δεν θα γίνει γλυκιά. Είναι μια γλυκιά. Παιδιά, είναι σουφλέ με φύλλο. Σουφλίλο. Σουφλίλο. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Λοιπόν, τώρα για μου ήρθαν όλοι. Στέλιο. Και μέσα έχει φιστίκια και καρύδια. Ναι, ναι. Λοιπόν, γιατί δεν μου το λέγατε. Να δείξω πώς γίνεται. Στέλιο θέλει λίγο... Σου κάνει λίγο μου, ε. Σου κάνει λίγο μου. Να δείξω πώς γίνεται. Δεν πειράζει. Θέλετε, είναι καταπληκτικό. Είναι μετά τον πανόφι νομίζω. Όχι. Ναι, ναι. Νούμερο ένα. Αυτό είναι νούμερο ένα. Νούμερο ένα. Μετά τον πανόφι νομίζω ότι η θέση της φωτιάς στα γλυκά του Άκη την παίρνει το συγκεκριμένο. Άκη, θα πιάνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, άμα μου δείξουμε πώς το πιάνουμε. Θέλετε να δείξουμε πώς γίνεται. Όχι, εντάξει. Κάνα πρόβλημα, εγώ κάθομαι έτσι. Να δείξω. Ναι. Λοιπόν, παίρνουμε φύλλο κρούστας, το ανοίγουμε. Το κόβουμε στα τρία. Και στη μέση. Ουσιαστικά θέλω έξι. Έξι κομμάτια. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Εντάξει. Τα 60 γραμμάρια βούτυρο που σας είπα στην αρχή που τα έχω λιώσει είναι εδώ. Παίρνω. Το πινέλο μου. Να το. Παίρνω το πινέλο, αλήφω, βάζω εδώ στην άκρη για να καταλάβετε ακριβώς τι θα κάνω. Λοιπόν, παίρνω το φύλλο, αλήφω, με λίγο βουτυράκι, πολύ λίγο, και θα πάρω λίγα καρύδια και λίγα φιστίκια, θα τα χτυπήσω
σε ένα μικρό μιξεράκι, σε ίσα να διαλυθούν με μία κουταλιά ζάχαρη για να πάρει χρώμα το φύλλο κρούστας μέσα. Λοιπόν, έχεις και μπισκότο μέσα. Από κάτω έχω. Από κάτω. Τα μπισκότα που τρως είναι από κάτω. Λοιπόν, βουτυράκι. Λίγο από το μείγμα καρύδι φιστίκι, σαν μπακλαβά ας πούμε ένα πράγμα. Και παίρνουμε το επόμενο και το βάζουμε λίγο διαγώνια. Για να κάνουμε διαφορετικές γωνίες πάνω στο μείγμα μας. Λίγο ακόμα βουτυράκι. Λοιπόν. Και ξανά το ίδιο. Αυτό το κάνετε με 4 φύλλα. Γιατί για το κάθε σουφλέ μας χρειαζόμαστε 4 φύλλα. Στο συγκεκριμένο βέβαια μπορούμε να μην το έχουμε τόσο τραγανό, γιατί το σουφλέ το έχουμε συνηθίσει να είναι μαλακό, να μην έχει. Μα αυτό εγώ ήθελα να κάνω. Εγώ ήθελα να έχει κάτι τραγανό μέσα, γιατί αυτό που γίνεται είναι να είναι κέικ και μέσα να είναι πολύ υγρό. Και εγώ ήθελα απ' έξω να είναι κάτι τραγανό και μέσα να είναι τελείως λιωμένη σοκολάτα. Ναι. Και ο μόνος τρόπος για να το κάνω ήταν αυτός, έτσι. Λοιπόν, έτσι όπως είναι, παίρνω ολόκληρο το μείγμα, αφού βουτυρώσω πολύ καλά τις φορμίτσες. Εντάξει. Σε περίπτωση που δεν έχετε τέτοια muffin tins, αυτά τα συγκεκριμένα τα φορμάκια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα τα κάνετε χωρίς αυτό. Γίνεται κανονικά το μείγμα μας. Εντάξει. Απλά θα τα βάλετε σε ένα ταψάκι αντικολλητικό από πάνω. Λοιπόν, παίρνουμε και βάζουμε έτσι όπως είναι μέσα στο muffin tin. Και παίρνουμε το μείγμα που έχουμε κάνει για το σουφλέ από πριν. Και βάζουμε περίπου 70 γραμμάρια μέτρησα. Εγώ είναι 2 κουταλιές. Να ξέρω που γίνει και τα άλλα από το φούρνο. 1. 2. Αφήνουμε στην άκρη και παίρνουμε και κλείνουμε. Και κλείνουμε εδώ πέρα. Και πάμε να κάνουμε άλλο ένα για να σας δείξω ξανά πώς γίνεται. Παίρνουμε ένα φύλλο. Το αλήφουμε. Πού είναι το πινέλο μου? Να το. Καριδάκι. Το επόμενο. Λίγο λοξά. Μπράβο. Αλήφουμε πάλι. Αλήφουμε. Και βάζουμε τα καρύδια. Και πάμε το επόμενο. Τελείωσα κιόλας. 3, 4. Λοιπόν, και βάζουμε και το επόμενο και έτσι όπως είναι. Άμα δεν έχετε αυτά τα συγκεκριμένα τα ψάκια, θα βάλετε τη γέμιση κατευθείαν πάνω, έτσι όπως το κάνω εγώ τώρα. Να δούμε πώς γίνεται. 1, 2 κουταλιές. Και έτσι όπως είναι, θα το κλείσετε με τα χέρια, εδώ και εδώ, σαν πουγκάκι, θα το βάλετε πάνω σε ένα ταψάκι και θα το ψήσετε έτσι. Εντάξει, άμα έχετε muffin tins, θα τα βάλετε μέσα κατευθείαν στα muffin tins. Αυτό τώρα. Άμα θέλετε να το βγάλετε την πρωτοχρονιά, τι θα κάνετε? Μπορείτε να τα κάνετε την προηγούμενη μέρα και να τα έχετε στο ψυγείο. Στο ψυγείο κανονικά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εντάξει. Χωρίς να τα έχουμε ψήσει. Χωρίς να τα έχουμε ψήσει, άψητα. Τα βγάζετε από το ψυγείο, έχετε προθερμασμένο το φούρνο στους 200 βαθμούς, τα πετάτε μέσα. Χαμηλώνετε στους 180 και τα αφήνετε ακριβώς για 13 λεπτά. Σε περίπτωση που είναι σε θερμοκρασία δωματίου όπως είναι τώρα. Άμα είναι από το ψυγείο μέσα, θα τα βάλετε άλλο ένα λεπτό, θα τα βάλετε 14. Και αυτό που θα γίνει είναι πραγματικά όποιος δοκιμάσει να σας πει ότι τέτοιο πράγμα δεν έχει δοκιμάσει. Δεν έχω ξαναδεί. Εν τω μεταξύ, εγώ τα έχω αφήσει και μία μέρα μετά, για να δω πώς θα είναι, μετά από μία μέρα. Δηλαδή τα έχω ψήσει και τα έχω αφήσει έξω μετά από μία μέρα. Και είναι το ίδιο υγρή μέσα η σοκολάτα και το ίδιο νόστιμο. Δηλαδή είναι αυτό. Γιατί. Κοίταξε τι γίνεται. Όταν ψήνουμε ένα κέικ, αυτό που γίνεται είναι να επιτίθεται ουσιαστικά ο φούρνος γύρω-γύρω, να ψήνει πίσω, να ψήνει γύρω-γύρω και έξω μπορεί να έχει 200 βαθμούς, 180, αλλά μέσα να έχει 20-30. Και μέχρι να φτάσει η θερμοκρασία αργεί, περνάει πάρα πολύ ώρα. Τι γίνεται τώρα? Οι 180 βαθμοί αντί για να περάσουν μέσα στο μείγμα του σουφλέ, περνάνε στο φύλλο, γύρω-γύρω. Οπότε γίνεται αυτό τραγανό και μέσα φτάνει η θερμοκρασία που θέλουμε τελικά για να ψηθούν τα αυγά κτλ. Γιατί τα ψήνουμε 13 λεπτά. 13 λεπτά είναι πάρα πολλά. Κανονικά τα σουφλέ τα ψήνουμε 5-6 λεπτά. Και ψήνεται μέσα στο μείγμα, αλλά δεν προλαβαίνει να φτάσει υψηλή θερμοκρασία για να γίνει το αυγό μελέτα ουσιαστικά μέσα στο μείγμα και να σφίξει, να γίνει κέικ. Καταλαβαίνεις. Ναι. Είναι νομίζω το πιο καταπληκτικό σουφλέ που μπορείτε να κάνετε. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Έχει ένα κακό. Είναι από τα αγγλικά που δεν μπορείς να σταματήσεις. Μπορείς να σταματήσεις, ναι. Δηλαδή. Ναι. Και μην την πατήσετε, ξέρετε. Όχι, δεν σε πιάνει αυτό το. Ναι. Αυτό δεν έχει και πολύ ζάχαρη. Έχει γλυκό. Βάλαμε και κουβερτούρα εμείς μέσα. Δεν βάλαμε άλλη σοκολάτα που είναι σχετικά πικρή. Να σας πω ότι θα κάνετε το τραπέζι σας και μόλις φάνε τα πάντα καλεσμένοι, τότε είναι θα τέλειο. Βάλετε τα σουφλές στο φούρνο. Είναι αμαρτία να τα βάλετε πιο πριν. Είναι 13 λεπτά μόνο για να γίνουν. Και αυτό.
Δεν δοκίμασα να τα βάλω στην κατάψυξη να δω πώς θα είναι, αλλά πιστεύω ότι έτοιμα έτσι, άμα τα βάλετε στην κατάψυξη, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα να βγάζετε όποτε θέλετε να ψήνετε.